Ανεπιθύμητη τριχοφυΐα. Πρόβλημα? Όχι πια. Υπάρχει λύση με τη μέθοδο φωτόλυση Plus, βασισμένη στην τεχνολογία VPL, την πιο σύγχρονη τεχνολογική εξέλιξη στη φωτοαποτρίχωση με οριστικά αποτελέσματα. Ξεχάστε το πρόβλημα της τριχοφυΐας όπου και αν σας ενοχλεί, πρόσωπο και σώμα. Η μέθοδος φωτόλυση Plus έχει σίγουρα αποτελέσματα σε όλες τις περιοχές και αφορά γυναίκες όλων των ηλικιών, με εξαιρετικά αποτελέσματα ωστόσο και σε άντρες. Φωτόλυση Plus είναι ανώδυνη, σύγχρονη και οριστική. Το Oxygen Plus σας δίνει τη δυνατότητα, συμπληρώνοντας τα στοιχεία σας στη φόρμα δίπλα, να κερδίσετε μια ολοκληρωμένη συνεδρία για τις περιοχές άνω χείλος, παριές, πηγούνι, μασχάλες, γραμμή μπικίνι, μόνο με 9 ευρώ. Κόστος μικρότερο και από την αποτρίχωση με κερί. Και μπείτε στην κλήρωση για το μεγάλο δώρο. Πλήρες πρόγραμμα αποτρίχωσης σε όποια περιοχή επιθυμείτε. Αυτή τη βδομάδα η τυχερή θα είσαι εσύ. Συμπλήρωσε τώρα τα στοιχεία σου και απαλλάξου οριστικά από την ανεπιθύμητη τριχοφυΐα.